Ένα νηφικό σχέδιο που μοιάζει να ξεπήδηξε από σελίδες παραμυθιού και είμαι εδώ σήμερα να σου παρουσιάσω το πιο ονειρικό και ρομαντικό σχέδιο της συλλογής μας, που είναι σε κόψιμο α εδώ η φούστα του σε στράπλες, σε σχήμα καρδιά στο μπούστο, αλλά με συνδυασμό τις λεπτομέρειες δαντέλα σε λουλουδιού που έρχεται και αναδεικνύουν φανταστικά και ρομαντικά το συγκεκριμένο νηφικό, που ξεπηδούν όμως το κάτω μέρος της φούστας. Αυτό που δεν μπορείς να διακρίνεις εύκολα στο βίντεο είναι ότι η φούστα διαθέτει ένα ανάλαφρο και ρομαντικό νεραϊδένιο γκλίτερ, μία λάμψη που ξεπηδάει σε κάθε κίνηση. Είναι καταπληκτικό και κοστίζει 990 €, τιμή αγοράς, κορίτσια μου, από small μέχρι XL. Αν είσαι η νύφη που ψάχνεις κάτι κομψό, ρομαντικό αλλά και θέρεο ταυτόχρονα, μιλάμε για το συγκεκριμένο νηφικό σχέδιο. Αν επιθυμείς, σε αναμένω να κλείσεις το ραντεβού σου, να δεις και την υπόλοιπη νηφική συλλογή μας στο κατάστημά μας στο Ήλιον.